Σε αυτό το βιντεάκι, Μανώλη, θα σου δείξω έτσι πολύ γρήγορα και συνοπτικά πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε τη λίστα με τα προϊόντα. Η λίστα με τα προϊόντα μοιάζει με τα υπόλοιπα άρθρα, δηλαδή τα γράφεις και τα συντάζεις όπως και τα υπόλοιπα άρθρα, απλά έχει έτσι μια ιδιομορφία στο γεγονός ότι μπορείς να προσθέτεις επιπλέον παιδεία. Έτσι πως τη φαντάζομαι τουλάχιστον εγώ τη λίστα με τα προϊόντα, αν κάνω κλικ στα προϊόντα, τη φανταζόμουν κάπως έτσι, να υπάρχει μια λίστα με τα προϊόντα το ένα κάτω από το άλλο. Εδώ πέρα πάνω μπορούμε να έχουμε την περιγραφή της κατηγορίας, να λέει για παράδειγμα αυτά είναι τα προϊόντα μας, είναι όλα βιολογικά κτλ. Και από κάτω μπορούμε να έχουμε σαν μια λίστα τα προϊόντα με τις φωτογραφίες τους σε μικρογραφία, το όνομα του προϊόντος, έχω βάλει 2 δοκιμαστικά, θα τα σβήσεις αυτά μετά απλά για να βλέπεις πώς λειτουργούν, την περιγραφή του προϊόντος και έξτρα παιδεία έχω βάλει προς το παρόν 2, φαντάζομαι ότι ίσως θα μην τα θέλεις καν εσύ. Το ένα είναι τιμή και το άλλο είναι η περιεκτικότητα του μπουκαλιού. Τα έξτρα παιδεία αυτά μας κάνει έτσι, μας δίνουν μια ας πούμε ωραία μορφή στα προϊόντα και μπορούμε να έχουμε να έχουμε μια ομοιομορφία μεταξύ της λύσης των προϊόντων χωρίς να χρειάζεται να ασχολούμαστε πολύ με τη σύνταξή τους. Αν στη λίστα πατήσω πάνω στην εικόνα ενός προϊόντος, στον τίτλο του ή στο κουμπάκι που λέει Read More, πηγαίνουμε στην αναλυτική σελίδα του προϊόντος, όπου μπορούμε να έχουμε επιπλέον πληροφορίες, φωτογραφίες από τα βραβεία ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε, σαν κανονικό άρθρο δηλαδή. Για παράδειγμα αυτό εδώ. Και ας δούμε λιγάκι πώς μπορούμε και να αλλάζουμε την περιγραφή της κατηγορίας και πώς μπορούμε να προσθέτουμε και να αλλάζουμε τα προϊόντα που πάνω στην κατηγορία. Αν πάω λοιπόν στον πίνακα ελέγχου, το έχω γυρίσει στα ελληνικά, δεν ξέρω πώς το χρησιμοποιήσει. Το έχω γυρίσει στα ελληνικά για να τα βλέπουμε όλα λίγο πιο εύκολα. Πρώτα απ' όλα, η κατηγορία, η περιγραφή που εμφανίζεται εδώ πέρα πάνω, στα ελληνικά ή στα αγγλικά, έχει μια ιδιομορφία. Αλλάζει άμα πάω στην επιλογή κατηγορίας. Αυτές είναι οι κατηγορίες που έχουμε βάλει μέσα. Και αν κάνω κλικ πάνω στην κατηγορία των προϊόντων, θα διαπιστώσω ότι εδώ υπάρχει μια περιγραφή με τη μορφή που βλέπεις εδώ. Εδώ δεν είναι τίποτα σπουδαίο, απλά να σου πω ότι όταν θέλεις, επειδή δεν υπάρχει εδώ η σημειούλα για να αλλάζουμε τα ελληνικά στα αγγλικά, για να μπορέσουμε να εισάγουμε ένα κείμενο και να καθορίζουμε σε ποια γλώσσα είναι αυτό, χρησιμοποιούμε αυτήν εδώ πέρα τη σύνταξη. Έτσι εδώ γράφω in για να εννοήσω στα αγγλικά these are products και L για τα ελληνικά, παρακάτω ακολουθούν τα προϊόντα μας. Ό,τι αλλάξει εδώ θα είναι αυτό που θα εμφανίζεται these are our products άμα πάμε στην αγγλική και αυτά είναι τα προϊόντα μας όταν πάμε στην ελληνική. Εάν πάλι εσύ δεν θέλεις να εμφανίζεται αυτή εδώ η περιγραφή, τότε απλά το μόνο που έχεις να κάνεις να έρθεις εδώ στην κατηγορία προϊόντα και να σβήσεις τελείως αυτή εδώ την περιγραφή. Και για να δούμε τώρα πώς προσθέτουμε και επεξεργαζόμαστε τα προϊόντα, με τον πίνακα ελέγχου πάλι, τα προϊόντα δεν είναι τίποτα άλλο παρά απλά άρθρα με κάποια επιπλέον έξτρα παιδεία. Έτσι λοιπόν για να εισάγω, ας υποθέσουμε, ένα νέο προϊόν, πηγαίνω κανονικά όπως και στα άρθρα μου νέο άρθρο και ας υποθέσουμε ότι έχω ένα βιολογικό ελαιόλαδο και θέλω ο τίτλος στα αγγλικά να είναι Organic Olive Oil, στα ελληνικά βιολογικό ελαιόλαδο. Το μόνο που έχω να κάνω είναι να διαλέξω ότι αυτό το άρθρο που φτιάχνω θέλω να αποτελεί μέρος των προϊόντων. Κάνω κλικ εδώ και σχεδόν είμαστε έτοιμοι. Εδώ μπορούμε να βάλουμε την ελληνική και την ξένη περιγραφή. Για παράδειγμα, αυτό είναι ελαιόλαδο. Αυτή την περιγραφή βασικά στα ελληνικά. Βάζω λοιπόν κανονικά την περιγραφή στα αγγλικά και στα ελληνικά και
επειδή μου αρέσει έτσι όταν έχουμε μια λίστα με προϊόντα να εμφανίζονται μικρογραφίες από το προϊόν η μία κάτω από την άλλη για να στοιχίζονται και όμορφα, δεν προσθέτουμε την αρχική φωτογραφία του προϊόντος μέσα στο κείμενο. Αντί αυτού πηγαίνουμε σε μια νέα επιλογή που υπάρχει εδώ κάτω και ονομάζεται Post Thumbnail, δηλαδή μικρογραφία του άρθρου αυτού εδώ, μικρογραφία της εικόνας του άρθρου. Διαλέγουμε Set Thumbnail και αν υποθέσουμε ότι έχεις ήδη ανεβάσει τη φωτογραφία του μπουκαλιού, που θέλεις το προϊόν σου να έχει αυτήν εδώ πέρα την εικόνα, πατάς προβολή κανονικά. Με τη διαφορά ότι τώρα δεν την εισάγεις στο άρθρο, αλλά χρησιμοποιείς την επιλογή που λέει Use a Thumbnail. Αν τη διαλέξεις, θα παρατηρήσεις ότι η εικόνα δεν εμφανίζεται μέσα στο άρθρο, αλλά εμφανίζεται σαν thumbnail. Τώρα τι είναι το thumbnail? Το thumbnail είναι μια μικρογραφία της εικόνας σε συγκεκριμένες προκαθορισμένες αναλογίες, όπως είναι αυτές εδώ που βλέπεις, προκειμένου να μας δώσει τη δυνατότητα να έχουμε τη λίστα με το προϊόντο μας σε μια ομοιομορφία. Έτσι, διαβάλαμε λοιπόν το thumbnail και αν πατήσω προς το παρόν δημοσίευση, αυτό που θα συμβεί είναι ότι εδώ, αν ανανεώσουμε τη σελίδα, θα υπάρχει πια τα προϊόντα που είχα βάλει πριν δοκιμαστικά και το βιολογικό ελαιόλαδο. Πάλι και εδώ, αν πατήσω περισσότερα, μπορώ να έχω μια σελίδα με περισσότερες περιγραφές, δηλαδή μπορώ, αν θέλω, εδώ να έχω και μια δεύτερη γραμμή που να εμφανίζεται μόνο στην αναλυτική σελίδα του προϊόντος και να λέει, για παράδειγμα, This is a very good olive. Και επειδή δεν θέλω να εμφανίζεται αυτή η πρόσθετη πληροφορία στην πρώτη σελίδα, πατάω το κουμπάκι που λέει Read More, ενημέρωση, και έτσι τώρα στα αγγλικά το έχουμε κάνει αυτό. Και έτσι τώρα, άμα διαλέξω, εδώ εμφανίζεται μόνο την επάνω από το Read More, και αν πατήσω πάνω στο Organic Olive Oil, εμφανίζεται η πλήρη περιγραφή του προϊόντος. Η εικονίτσα αυτή, αν πατήσω πάνω της, σε Lightbox θα ανοίξει όλη τη σελίδα και θα εμφανιστεί μεγάλη φωτογραφία όλου του μπουκαλιού, πλήρης και ολόκληρη. Θα πάμε πίσω. Αυτό που ήθελα να κάνω για τα προϊόντα είναι να μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα να προσθέτουμε επιπλέον πεδία. Εγώ σου έχω βάλει 2 δοκιμαστικά, ίσως να μην τα χρειάζεσαι, ίσως να θέλεις να τα αλλάξεις. Το ένα ονομάζεται Price για την τιμή του προϊόντος και το άλλο Volume για τη χωρητικότητα του μπουκαλιού που σου είπα. Αυτά εδώ πέρα δεν χρειάζεται να τα ενσωματώσει στο άρθρο, είναι έξτρα πεδία του άρθρου, προκειμένου να μπορούμε να υπάρχουν σε όλα τα προϊόντα και να διατηρούν αυτή την ομοιομορφία που λέμε. Πώς προσθέτω αυτά τα έξτρα πεδία? Δεν τα βάζω μέσα στο άρθρο, πηγαίνω εδώ πέρα στο τέλος που λέει προσαρμοσμένα πεδία και υπάρχουν ήδη αυτά, όπως βλέπεις είναι 2 πεδία, το ένα είναι Price και το άλλο είναι Volume. Εσύ προφανώς θα χρειάζεσαι άλλα, επομένως απλά πες μου τι πεδία θέλεις να βάλουμε και πώς να εμφανίζονται. Έτσι, για παράδειγμα, θα διαλέξω Price, είναι 13 που θέσουμε ευρώ, και θα βάλουμε ακόμα ένα πεδίο, Volume 125 ml. Αν κάνω τώρα ενημέρωση του άρθρου μου, και ανανεώσω τη σελίδα, τότε θα εμφανίζεται εδώ ομοιόμορφο όπως και τα υπόλοιπα προϊόν, και αν διαλέξω προφανώς να μεταφραστεί το άρθρο στα ελληνικά, εμφανίζονται αυτά τα 2 στα ελληνικά. Αυτόν τον τρόπο τα προϊόντα έχουν ένα συγκεκριμένο τύπο εμφάνισης. Τώρα, αυτό είναι λοιπόν όλο και όλη η προσθήκη του προϊόντος. Κείμενο μπορούμε να έχουμε και να βάλεις όσες επιπλέον εικόνες θες, είτε πάνω ή πριν από το more, να χρησιμοποιείς έξτρα πεδία στα οποία θα καθορίσεις τη μέσα σου και να έχεις και τη μικρογραφία της εικόνας που όταν ο χρήστης πατάει πάνω του θα ανοίγει η πλήρης εικόνα. Αυτά λοιπόν είναι όλες ειδικά με την κατηγορία των προϊόντων. Αν πιστεύεις εσύ ότι χρειαζόμαστε κάτι άλλο, και μου φαίνεται ότι αυτό θα έχει μια ωραία μορφή όταν τελειώσει, αν πιστεύεις ωστόσο ότι χρειαζόμαστε κάτι άλλο, πες μου τι παιδεία νομίζεις ότι χρειαζόμαστε ή ποια άλλη μορφή νομίζεις ότι μπορεί να πάρουμε.